Ένα πρώτο μεγάλο όφελος είναι ότι ο εκπαιδευτικός, προσαρμοζόμενος στην ανάγκη δημιουργίας ενός σύγχρονου ανοιχτού ακαδημαϊκού μαθήματος, πρέπει και είναι υποχρεωμένος με την καλή έννοια να ανασκοπήσει πάρα πολύ καλά τη σύγχρονη βιβλιογραφία, να επικαιροποιήσει το υλικό του, να διαβάσει πολλά περισσότερα πράγματα γύρω από το υλικό του, έχοντας την ευθύνη να κοινοποιήσει αυτό το υλικό στην ακαδημαϊκή κοινότητα ανοιχτά. Επομένως, ο ίδιος αισθάνεται πολύ πιο δυνατός σε επίπεδο γνώσης σε σχέση με το αντικείμενο που ήδη είναι εξοικειωμένος. Ένα άλλο όφελος είναι ότι οι φοιτητές του έχουν πια απέναντί τους μια ολοκληρωμένη ομάδα ενωτήτων από την αρχή έως το τέλος. Αυτό δίνει στον εκπαιδευτικό τη χαρά να βλέπει ότι οι φοιτητές του παρακολουθούν και με άλλο κέφι και με άλλο τρόπο και με άλλη προσέγγιση στα μαθήματά του. Έχει συμβάλει στη βελτίωση της διδασκαλίας μας και της προετοιμασίας μας η διαδικασία της μαγνητοσκόπησης και της προβολής του έργου προς τα έξω. Πιστεύω λοιπόν ότι αυτή η διαδικασία πράγματι βελτίωσε και εμάς και την παροχή γνώσεων και την οργάνωση του μαθήματος και πολλά άλλα πράγματα. Ναι, η εμπλοκή μου με τη διαδικασία μετατροπής του μαθήματός μου σε ανοιχτό και μάλιστα με βιντεοσκόπηση μου έδωσε τη δυνατότητα να βελτιώσω το υλικό μου, να είμαι πιο προσεκτικός σε αυτά που λέω και γενικά πιστεύω ανανέωσε και την όρεξή μου για τη διδασκαλία του συγκεκριμένου μαθήματος μετά από 15 χρόνια. Ήμουν ο εαυτός μου όπως και τα προηγούμενα χρόνια, δηλαδή δίδαξα με τον ίδιο τρόπο, είπα τα ίδια ανέκδοτα, όσο βαρετά κι αν είναι, αλλά οργάνωσα καλύτερα το υλικό που παρουσιάζω. Αυτό που είναι ενδιαφέρον για μένα είναι οι βιντεοσκοπήσεις, γιατί πλέον θα δίνεται η δυνατότητα και σε μένα να βλέπω πώς είμαι στην τάξη, πώς μιλάω και ενδεχομένως να κάνω και διορθώσεις. Βεβαίως, μόνο και να το δεις το βίντεο που βγάζεις από το πρώτο, δεύτερο, τρίτο course ή μάθημα ή διδασκαλία που κάνεις, βλέπεις πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν τα έχεις δει την ώρα που διδάσκεις, δεν είναι δυνατόν να τα δεις την ώρα που διδάσκεις. Αυτό από μόνο του σε προτρέπει και σε κατευθύνει ώστε την επόμενη φορά να μπορέσεις να πας να κάνεις κάτι πολύ καλύτερο. Είναι μια συνεχή βελτίωση του διδακτικού έργου και νομίζω ότι αν θέλουμε να είμαστε και ειλικρινείς, ποτέ τα δικά μας πανεπιστήμια, τα ελληνικά πανεπιστήμια δεν υπέφεραν από την ποιότητα της γνώσης που μεταφέρουν. Θα τολμούσα όμως να πω ότι υπέφεραν πάρα πολύ από τον τρόπο που μεταφέρουν αυτή τη γνώση. Μια σημαντική διάσταση του έργου αυτού είναι ότι υποστηρίζει το μέλος ΔΕΠ στο να φτιάξει το υλικό του σύμφωνα με διεθνείς προδιαγραφές και πρότυπα σχετικά με την προσβασιμότητα του υλικού από άτομα με αναπηρία. Από τα ανοιχτά ψηφιακά μαθήματα εγώ αποκόμισα μόνον ωφέλη. Δηλαδή θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να πετύχει κανείς την αυτοαξιολόγησή του, να μπορέσει να προσαρμόσει το μάθημα έτσι ώστε να μπορεί να το παρακολουθήσει ο καθένας. Θεωρώ το κέρδος ήταν για μένα πάρα πολύ μεγάλο, όπως επίσης χάρηκα πάρα πολύ που είδα και τα παιδιά, που είδα το αντίκρισμα μάλλον στα παιδιά
όσον αφορά σε αυτό το κέρδος, αυτό το όφελος από τα ανοιχτά ψηφιακά. Στο γεγονός ότι με κατάλαβαν καλύτερα, μετήχαν πιο ενεργά μέσα στο μάθημα, εν τέλει πέτυχαν, γράψαν καλύτερα στις εξετάσεις. Όλα αυτά ήταν πάρα πολύ σημαντικά.